back half ο Σιδερένιος, γεννημένος τον Μάρτιο του 2000. Γιώργος Σίμος. Ωραία η προσποίηση από τον Θεοδωρίδη, παράλληλο γύρισμα σε κόρνερ. Πολλά πράγματα δουλεύονται στις προπονήσεις. Πρώτο δοκάρι, πέρασε η μπάλα από όλους. Ο Αγγελάκης, ο Φόρτου. Ακόμη κόρνερ, η κεφαλιά από τον Μίλισιτς. Νέα κεφαλιά, αλλά εδώ δεν έχει, σήμερα είναι στις προπονητικές εγκαταστάσεις του Ρέντινγκ. Ξανά η προηγούμενη φάση. Πρώτη κεφαλιά από τον Μίλισιτς. Και στη συνέχεια και 5 παίκτες για τον Ολυμπιακό. Θα κλέψει ο Φίλης. Ο Αγγελάκης θέλει να κινηθεί, πέφτει κάτω, δεν υπάρχει κάτι. Προσπαθεί. Ο Διατσικούρας με τον Αγγελάκη. Ο Μιχαήλ σηκώνεται, παίζει κάθετα. Κυνηγάει ο Μωράες. Όλα κανονικά, η συνέχεια, ένα συρτό σουτ. Μπάλα κόπηκε. Όμως να κερδίσει και ο Χριστοφόρου για την Πάφο. Έρχεται προς τα μέσα. Θα περάσει. Δηλαδή στην Ελλάδα ήταν ο προπονητής στην ΚΑΠΑ 19 της. Ωραία κίνηση από αριστερά με Ιωάννου Χριστοφόρου. Το τελευταίο σουτ. Τελείω Αλαφάκη στο δεύτερο δοκάρι. Απόκτημα του Ολυμπιακού από τον Αστέρα Τρίπολης. Δείτε εδώ πως πάτησε καλά. Δεν κατάφερε όμως να κατεβάσει την μπάλα. Διεκδικήσιμη μπάλα. Πάφου ο Σοφιάν Σερφά. Ίσως για όσους δεν τον γνωρίζουν, εργαζόταν μέχρι πέρυσι. Χαμηλό κέντρο βάρους, αριστεροπόδαλος, ο Λιατσικούρας, ωραία με τον Θοδωρίδη. Και εκεί 3 παίκτες στην περιοχή, θα γυρίσει το πλασέ στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός, περίμενε τη στιγμή του, βρίσκει τον γκολ με τον Κότσαλο. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, υπομονή χρειάζεται, ακόμα και στις στιγμές που ο αντίπαλος αμήνεται με όλη την ομάδα σχεδόν στην άμυνά του. Το τελείωμα της φάσης από τον Βασίλη Κότσαλο. Όλη η φάση τραβάει 2 παίκτες ο Αγγελάκης. Εδώ ο Κότσαλος ουσιαστικά έχει πρόσωπο όλη την εστία. Η μπάλα βρήκε εκεί κάπου, αλλά κατέληξε στα δίχτυα και αυτό μετράει. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος ξανά επιχειρεί από δεξιά με τον Χάμζα με το δεξί το γύρισμα. Δεν προλαβαίνει, έχει σηκωθεί η σημαία. Πάλι μπροστά ο Θοδωρίδης. Με πολλά τρεξίματα. Ο Αγγελάκης βγήκε εκτός περιοχής. Έχει και καλή τεχνική. Δεν είναι εύκολο να παίζει σε υψηλό τέμπο διαρκώς. Τώρα έχει ανέβει ο Καρκατσάλης. Θα βγάλει και μια σέντρα για τον Αγγέλη. Δείτε εδώ πως κυριαρχεί. Παίρνει την κεφαλιά πολύ εύκολα απέναντι στον Ιγνατιάδη πάνω από την εστία. Στο κορμί. Άλλη από τους ερυθρόλευκους. Αφήνει την μπάλα καταπληκτικά να περάσει ο Κότσαλος, ο οποίος να πατήσει περιοχή. Θα σεντράρει η κεφαλιά και νομίζω υπάρχει τραυματισμός εκεί του Αγγέλη. Θα δούμε την πολύ ωραία ενέργεια από τον Κότσαλο. Δείτε εδώ πως ξεφεύγει τον αντίπαλό του. Θα κάνει την σέντρα. Σηκωθεί. Χτύπημά του. Οι κινήσεις. Στο δεύτερο δοκάρι. Όπως Φάκης αφήνει την μπάλα να σκάσει και έχει χώρο για να βγάλει ωραία σέντρα. Δεύτερο δοκάρι. Η τέλεση θα γίνει προς την περιοχή. Αυτό συνέβη. Παραλίγο εκεί το αυτογκόλ. Ο Χάμζα περνάει η μπάλα 2-0. Το έψαχνε ο Ολυμπιακός. Το πετυχαίνει το γκολ πριν τη λήξη του πρώτου μέρους με τον Χάμζα. Έγινε μια κεφαλιά προηγουμένως. Παραλίγο να έχουμε το αυτογκόλ. Ο Χάμζα όμως περίμενε τα 5. Ο Αλαφάκης προσπαθεί. Βλέπετε παραλίγο το αυτογκόλ με τον Στεφάνου. Και το γκολ έρχεται από τον Έρικ Χάμζα. Εξ επαφής ο Πέτρου, όμως δεν μπορεί στη συνέχεια. Έχει μπροστά του και τον Λιατσικούρα. Καμία περίπτωση offside, βεβαίως υπάρχουν πολλοί παίκτες. Αλλά είπαμε ότι μια-δυο στιγμές μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Ο Αγγελάκης κλέβει και έχει μεγάλο βηματισμό. Θέλει. Είναι βάση την γραμμή άμυνας. Αυτό χρειάζεται. Η παλιά στην πλάτη για τον Αλαφάκη, ο οποίος έχει στήριγμα. Σέντρα δεν βγαίνει από τον Χάμζα. Τώρα θα βγει δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά. Τρίτο γκολ για τον Ολυμπιακό. Με τον Χάμζα να περιμένει και ουσιαστικά προκενής εστίας να μην χαρίζεται. Στο 47 ο Ολυμπιακός παίρνει τεράστια υπομονή. Αυτό που λέγαμε με τον Αλαφάκη. Δείτε εδώ πως η μπάλα θα φτάσει στο δεύτερο δοκάρι. Ανενόχλητος από τα πιο εύκολα γκολ που μπορεί να βάλει ο Χάμζα. Σέντρα από τον Κότσαλο. Και τον γκολ. Ο Φίλης για τον Χάμζα έχει δίπλα του με χώρο τον Θοδωρίδη. Εκεί θα πάει η μπάλα. Θα σεντράρει πολύ δυνατά. Αλλά πρέπει να βλέπουν τα υψηλά πατώματα εδώ. Η κούρσα από τον Καρκατσάλη πάνω τους περάσει όλους και θα τους περάσει μέχρι διοργάνωση.
Πάλι κάθε το παιχνίδι με στόχο τον Τζαμαλί. Θα γυρίσει παράλληλα, θα πλασάρει. Η μπάλα νομίζω βρίσκει. Εδώ θα το δούμε. Κανένα offside, βγαίνει από πίσω. Περιμένει στο παράλληλο γύρισμα. Δεν έχει στηρίγματα όμως. Ναι, η μπάλα βρίσκει στο δοκάρι. Είναι δοκάρι από τον Τζαμαλί εδώ. Όλοι περίμεναν την πάσα. Αυτός πλέον. Θα πάμε στο Χριστοκυριαζή σε λίγο. Η κεφαλιά. Θα πάμε στο Χριστοκυριαζή. Εδώ ξαναβλέπουμε τη φάση με τον στόπερ του Ολυμπιακού και την καλή στιγμή. Χρήστο. Σε πολύ λίγο θα κάνει την πρώτη της αλλαγή. Πήρε Λιατσικούρας εκεί, Φίλης, υπέροχο passing game. Κάθε το παιχνίδι τώρα για τον Τζαμαλί, περνάει πλασ. Δεν ήταν τόσο εύκολη η γωνία, είναι αλήθεια. Θα πει τα αργότερα, απειλεί και πάλι. Δείτε πως κλέβει ο Αλαφάκης, μπαίνει ο Κότσαλος, τσιμπάει την μπάλα και συνέχεια και το μαρκάρισμα από τον Ολυμπιακός, ο οποίος θα κερδίσει πέναλτι τώρα. Η πίεση αυτή και πάλι τώρα η αποστολή του είναι πιο εύκολη. Θα πλασάρει στη γωνία, 4-0, σίγουρος εκτελεστής από τους έμπειρους, όπως μπορούμε να το πούμε αυτό, για αυτά τα παιδιά, στα φιλικά και στην Γερμανία και στην Ιταλία. Εδώ ο Αργύρης Λιατσικούρας χρήζεται και αυτό σκόρερ, πολύ καλή εκτέλεση στη γωνία για το 4-0 του Ολυμπιακού. Χρήστο Κυριαζή, νομίζω ότι τα πράγματα, εδώ το διάβασμα και πάλι από τον Ρολάκη, βάζει το σώμα του, προστατεύει, τελικά η μπάλα γύρισε, αλλά σε για τους φιλοξενούμενους αποδίδει ο Μαρσέλο με τον Στεφάνου. Θα γυρίσει προς το πέναλτι, έπαιξε με την Arsenal. Έστρεψε του πέναλτι, με την επαφή η μπάλα πέρασε. Έχει τρέξει βέβαια πάρα πολύ και αυτός, αλλά να που επιμένει και κερδίζει ο Αλαφάκης και θέλει να πάρει και το κόρνερ. Το αμεδί. Ωραία ο Κολοκοτρώνης, ο Λιατσικούρας για τον Τζαμαλί, το τακουνάκι. Καθυστέρησαν εδώ λίγο παραπάνω. Κάτσε στο Ολυμπιακό να εκτελέσουν με τον Λιατσικούρα. Την μπάλα και φέρνει σε δύσκολη θέση την άμυνα της Πάφου. Μία ακόμη διπλή προσπάθεια. Το δοκάρι από τον Τζαμαλί. Δεύτερο δοκάρι και επέμβαση από τον Πέτρου. Δείτε πως τσιμπάει την μπάλα, εκτελεί με το αριστερό, οριζόντιο δοκάρι. Κόρνερ τώρα με πολύ κόσμο στην αιστεία του Πέτρου, ο οποίος δεν έχει. Και πάλι ο Ολυμπιακός συνεχίζει με 3 και 4 παίχτες να πιέζει. Το 83. Ο Κολοκοτρώνης θα πάει απευθείως. Είστε Πάφο να ψάξει καλύτερα επιθετικά. Εδώ πάει να συμβεί αυτό με τον Χατζημιτσί. Θα γυρίσει προς το πέναλτι. Πάλι ο παίχτης της Πάφου. Εδώ ακριβώς είναι εκτεθειμένο. Και τον Φράγκο. Πέρασε η μπάλα. Βασιλακόπουλος. Τέλος από τον Άντε Κούλινα. Πρεμιέρα με τον